Είστε ευχαριστημένος από την εικόνα που παρουσιάζει η Λάρνακα όσον αφορά τα αναπτυξιακά έργα? Ευτυχώς είμαι ευχαριστημένος, όπως η Αλέφαστα, όπως η Μαρίνα, όπως εδώ η πλατεία του Αγίου Λαζάρου, της Ερμού. Φυσικά, εντάξει, τώρα είναι χειμώνας, όταν είναι καλοκαίρι υπάρχει πολλή ανάπτυξη στη Λάρνακα και από άλλες πόλεις. Σε σύγκριση με άλλες πόλεις όπως παραδείγματος χάρη είναι η Λεμεσό. Εντάξει, η Λεμεσό είναι μεγάλη πόλη. Είναι και οι Μαρίνες, είναι η Ρώση, είναι το λιμάνι. Εμάς είναι το να πας στο λιμάνι στην Μαρίνη, στη Λάρνακα. Ποια έργα πιστεύετε θα βοηθήσουν στην ανάπτυξη της πόλης? Οι Μαρίνες και το Κατζίνο. Θα γίνουν οι Μαρίνες στο λιμάνι και το Κατζίνο, θα είναι περισσότερο η ανάπτυξη. Αλλά ως με τα έργα που έγιναν τώρα, η πλατεία Αγίου Λαζάρου, η Ερμού,